Η σημερινή εικόνα της Στεφανίας παραπέμπει σε ένα συνηθισμένο κορίτσι. Απέχει ωστόσο κατά πολύ από την εικόνα της πριν λίγα χρόνια. Μέχρι τα 25 της ζύγιζε 140 κιλά και ζούσε το μεγαλύτερο εφιάλτη της, όπως λέει. Σήμερα έχει καταφέρει να χάσει 80 κιλά. Παρ' όλα αυτά, η ίδια δεν μπορεί να συμβιβαστεί με τη νέα της εικόνα και βιώνει ξανά ένα κακό όνειρο. Γιατί η Στεφανία είναι πιο δυστυχής σήμερα ως αδύνατη με κιλά φυσιολογικά από ό,τι πριν? Δείτε το βίντεο. Είναι 80 κιλά αυτά στην ουσία που έχασα εγώ. Το σώμα ταλαιπωρήθηκε. Είχε ταλαιπωρηθεί από το αυξημέρωση του βάρους μου. Και ήρθε και έπεσε το σώμα, κρέμασε. Υπάρχει κάποιος γιατρός που έχεις ακούσει ότι μπορεί να είναι καλός, ότι του έχεις εμπιστοσύνη ή το έχεις ψάξει καθόλου? Ιδιαιτέρως όχι. Ιδιαιτέρως όχι, δεν έχω... Κάποιος πλαστικός τον οποίο να εμπιστεύεσαι, να έχεις ακούσει ότι μπορεί να είναι καλός? Μου έχουν πει για κάποιον τον οποίο ήταν θυμάμαι το νοσοκομείο ακριβώς. Ο κύριος Επαμινόνδας Καποσίτα σου λέει κάτι? Το όνομα. Πλαστικός χειρουργός. Μου λέει, γιατί έχω ακούσει καλά λόγια από άλλες κοπέλες που έχουν χειρουργηθεί σε αυτόν, αλλά σου είπα. Δεν μπορείς. Δεν μπορώ. Αν δεν μπορείς, θα έρθει εκείνος να σε βοηθήσει χωρίς να κάνεις καμία αποφάση. Καλώς ήρθατε. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Συζητήσαμε να μας πεις ένα όνομα. Πριν το ρεπορτάζ, ξέρετε, ψαρέψαμε λίγο. Δεν θέλαμε να βρούμε δικό μας γιατρό. Δεν μπορείς να συστήσεις σε κάποιον γιατρό, ποτέ. Διότι θα πρέπει ο ασθενής να έχει εμπιστοσύνη. Της λέμε θα ψάξεις πρώτα και θα μας πεις ποιος έχεις ακούσει ότι είναι καλός, ότι μπορεί να το απεξέλθει. Μας είπε αυτό το όνομα λοιπόν, το κύριο Καποσίτα. Και τον φέραμε στο στούντιο. Ευχαριστώ. Στεφανία. Τώρα νιώθω λίγο άβολα. Πρέπει να πούμε ότι όλα αυτοί οι άνθρωποι που κάνουν αυτή τη μεγάλη προσπάθεια, που ήταν υπέρβαροι ή φτάνουν στα όρια της παχυσαρκίας, είναι πραγματικά αξιέπαινοι. Γιατί έχουν ζήσει μια κατάσταση πάρα πολύ έντονη, την οσηρή έτσι παχυσαρκία, και επανέρχονται μετά στο φυσιολογικό επίπεδο. Είναι το πρώτο στάδιο. Και το δεύτερο στάδιο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, είναι η αποκατάσταση μετά όλης αυτής της χαλάρωσης του δέρματος. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Γιατί επειδή μέσα του ρεπορτάζ έχω δει πολύ χειρότερες καταστάσεις από τις δικές σου. Έχω δει γυναίκα η οποία έχει χάσει πολύ περισσότερα κιλά από σένα και εκτός από την κοιλιακή χώρα ή λίγο τους μυρούς, έπρεπε να κάνει επέμβαση στα μπράτσα, στις γάμπες, παντού. Εσύ, επειδή είσαι και πιο νέα κοπέλα, δεν ξέρω, είδατε το βίντεο, είδατε καθόλου? Το παρακολούθησα. Πώς βλέπετε την περίπτωσή της? Δηλαδή, θα μπορέσει να υποβληθεί σε κάποια επέμβαση χειρουργικής και στη συνέχεια να... Θα πρέπει να το δούμε αυτό έτσι σε πρώτη φάση. Βέβαια δεν είναι από τις απλές περιπτώσεις. Θα πρέπει να το σκεφτούμε, να το επανεξετάσουμε. Τι λες Στεφανία και εσύ? Εγώ σας ακούω, είμαι όλη αυτή. Όλη αυτιά. Αν και από ό,τι είδα... Πώς γίνεται αυτή η επέμβαση, θέλετε να μας πείτε? Λοιπόν, δεν είναι μία επέμβαση. Α, είναι περισσότερες. Δεν είναι μία επέμβαση. Είναι Γιατί? η καινούργια λογική στην πλαστική χειρουργική. Να δώσω να καταλάβετε. Όλη αυτή η αποκατάσταση, η οποία λέγεται post-bariatric plastic surgery, ναι, είναι ο καινούριος τομέας της πλαστικής χειρουργικής, να το πούμε κάπως έτσι, γιατί όλα αυτά τα άτομα τα οποία θα δυνατήσουν σε λίγα χρόνια, μια και έχει αναπτυχθεί ο δακτύλιος πολύ όπως ξέρετε, ναι, θα χρειαστούν πλαστική παρέμβαση. Εσείς έχετε μια εξειδίκευση σε αυτό το τομέα? Όχι, ο καθένας πλαστικός χειρουργός το κάνει αυτό. Δεν απαιτείται ιδιαίτερη εξειδίκευση, απλώς είναι στον τομέα. Γιατί χρειάζονται περισσότερες επεμβάσεις, θέλετε να μας το εξηγήσετε αυτό? Να σου το εξηγήσω. Τι εννοείτε, δεν καταλάβα. Είπατε ότι δεν χρειάζεται μία επέμβαση, αλλά περισσότερες. Γιατί εξαρτάται σε ποια σημεία χαλαρώνει το δέρμα. Δηλαδή, κυρίως χαλαρώνει στο σημείο της κοιλιάς, ναι, όπως οι Στεφανίες από ό,τι είδα στο monitor, στα πόδια, στη μέσα περιοχή των ποδιών, στην εσωτερική γωνία των μυρών. Το στήθος, πολλές γυναίκες που έχουν μεγάλο στήθος με την απώλεια του δέρματος κρεμάνε, κάνουν αυτό το κρέμασμα. Στα μπράτσα πολύ. Ναι. Και βέβαια σε πολύ μεγάλες απώλειες, όταν μιλάμε για άτομα τα οποία έχουν χάσει, ήταν 250 κιλά και φτάσαν στα 70,
τότε το κρέμα είναι παντού σε όλο το σώμα. Εδώ η Στεφανία δεν έχει όλα αυτά τα προβλήματα, έχει την κοιλιά και λίγο τους μυρούς. Εάν πούμε τους μυρούς, ναι. Αυτή η κοιλιά που βλέπουμε, μπορεί με μία επέμβαση να αποκατασταθεί ή θέλει περισσότερες? Πιθανότατα με μία επέμβαση, βέβαια θα πρέπει να τη δω και κατηδία. Να δείτε την ποιότητα του δέρματος. Την ποιότητα του δέρματος. Ναι. Αφενός και αφετέρου θα πρέπει. Συνήθως οι περισσότερες κοιλιές αποκαθίστανται με μία επέμβαση. Ναι. Πρέπει να πούμε όμως το εξής που πρέπει να το ξέρει η Στεφανία. Ναι. Ότι όταν αφαιρούμε δέρμα από οποιοδήποτε σημείο του σώματος μένει μόνιμη ουλή. Έτσι, ναι. Είναι κανόνας αυτό. Ας μου μείνει η ουλή και ας δω αυτό που θέλω εγώ έτσι όπως φαντάζομαι. Γιατί μια σχολικοειδή τι κάνεις και τη βλέπεις την ουλή. Και αυτή την ουλή που έχω από την επέμβαση δεν ενοχλεί καθόλου. Ωραία. Είναι μεγάλη η ουλή. Το σημάδι της κανονικής πλαστικής της κοιλίας είναι από τη μία περιοχή του λαγωνίου μέχρι την άλλη. Είναι κάτω, όλο αυτό το σημείο. Δεν είναι όπως όταν γεννάς με καισαρική, όχι με που είναι πιο μικρή τομή. Είναι κοντούλα. Είναι μικρούλα. Γιατί αυτό και εγώ έχω, Στεφανία. Κάνει 2 παιδάκια και έχω εδώ μια τομή. Καθόλου η τομή. Μια χαρά, δεν φαίνεται. Με μπικίνι δεν φαίνεται τίποτα. Και δεύτερο, πρέπει να πούμε το εξής: ότι σε αυτές τις κοιλιές που τα σώματα που χαλαρώνουν, μπορεί, ενδέχεται, βέβαια δεν το ξέρουμε αυτή τη στιγμή όπως μιλάμε, θα το δούμε κατηδίαν, μπορεί να υπάρξει και κάθετη τομή. Γιατί εκτός από την περίσσια του δέρματος που υπάρχει σε οριζόντια, μπορεί να υπάρχει και σε κάθετη έκταση. Και να χρειαστεί να βγάλεις και κεντρικά δέρμα για να το φέρεις. Ναι. Αυτό το συζητάμε ιδιαίτερα. Μετά από μια τέτοια επέμβαση, υπάρχει περίπτωση να έχει πρόβλημα όταν θα μείνει έγκυος? Βέβαια, στην ιδανικότητα των περιπτώσεων, πάντα λέμε στην πλαστική χειρουργική, όταν μιλάμε για πλαστική κοιλίας, ότι καλό θα είναι η γυναίκα να έχει τελειώσει με τον οικογενειακό προγραμματισμό πριν γίνει μια αποκατάσταση. Γιατί εκτός των άλλων, δένουμε και τους μυς του κοιλιακού τυχώματος. Καταλάβατε. Οπότε σε μια ενδεχόμενη εγκυμοσύνη, βέβαια έχουν μείνει αρκετές γυναίκες έγκυες μετά από μια πλαστική κοιλίας, κυρίως σε άτομα που έχουν χάσει πάρα πολλά κιλά, τα οποία δεν μπορούν. Πρόσφατα έκανα, την περασμένη εβδομάδα έκανα μια παρόμοια περίπτωση, μια κοπέλα που είχε χάσει πάρα πολλά κιλά έτσι και αυτό. Αλλά εν πάση περιπτώσει θα ζυγίζει κανένας τι πρέπει να κάνει. Ή θα μείνει με ένα χαλαρό δέρμα πολύ έντονο, ή αργότερα θα υποβληθεί ή θα μείνει έγκυος και στην αρχή περίπτωση θα υποβληθεί σε καισαρική τομή. Για να αφαιρέσει. Εντάξει, άμα γίνει καισαρική τομή δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα κάνει και εγώ κάτι. Ναι. Και αυτό το σκέφτηκα, γιατί το σκεφτόμουν, λέω, δεν έχω κάνει ακόμα οικογένεια, δεν έχω δημιουργήσει. Από τη στιγμή πιστεύω που θα βρεις τον άνθρωπο που θα σε αγαπήσει και θα έχει ζήσει κάποια πράγματα, μετά, γιατί πιστεύω θα είναι λιγότερη η χαλάρωση, έτσι δεν είναι μετά. Ναι. Αυτό το λίγο θα είναι κατανοητό, γιατί από εκεί μέσα έβγαλες ένα παιδί. Οπότε πάλι δεν θα με πειράζει. Αλλά ακόμα δεν έχω κάνει τίποτα. Θα μας την κάνετε στη like να βγει στην παραλία. Να βγει στην παραλία Baywatch το καλοκαίρι. Άμα τη φτιάξετε, γιατρέ. Θα τη φτιάξουμε υπό μια προϋπόθεση. Τι? Αν μου απαντήσει 2 ερωτήσεις. Πρώτον, είπαμε για την τομή την οποία απάντησες. Και το δεύτερο, πρέπει να μας πεις εάν ξέρεις ότι η πλαστική χειρουργική έχει κάποια όρια και κάποιες δυνατότητες. Άρα δεν μπορούμε να υπερβούμε αυτά τα όρια και τις δυνατότητες. Οπότε το αποτέλεσμα μας είναι συγκεκριμένο. Λοιπόν, το ξέρεις δεν αυτό? θέλω να κάνω καμία υπέρβαση. Θέλω να φτιάξω αυτό που πραγματικά με ενοχλεί. Δεν θέλω ούτε να είμαι μοντέλο, ούτε να είμαι αυτό που είμαι τώρα. Θέλω να είμαι μια κανονική γυναίκα που να μπορεί να βάλει αυτό που πραγματικά θέλει να βάλει, τίποτα παραπάνω. Δεν θέλω ούτε να σας πω γιατί να μεγαλώσω το στήθος μου, ούτε να κάνω κάτι τέτοιο. Θέλω να κάνω το άμεσο πρόβλημα που με απασχολεί. Αυτό ακριβώς θέλω. Και τα μπράτσα μου μπορώ να τα διορθώσω, έχουν κάποια χαλάρωση. Δεν με πειράζει. Μπορώ να τα διορθώσω μόνη μου και ας κρέμεται λίγο. Γυμναστική. Με γυμναστική. Αυτό όμως δεν σώνεται με γυμναστική. Δεν μπορεί να σωθεί. Τι είμαι εγώ. Ναι, σχεδόν. Τώρα που απάντησες τις ερωτήσεις... Τώρα μάλλον θα την αναλάβω. Έχω λίγο γοφημίσει. Γιατρέ, όπως καταλαβαίνετε, η Στεφανία, εκτός από εσάς θα την αναλάβετε, έχει και εμάς. Διότι η εκπομπή δεν είναι μια και έξω. Ακριβώς. Μόλις κάνουμε, προσέξτε, πρώτος πληθυντικός, μόλις κάνουμε την επέμβαση
Ύστερα από λίγο καιρό η Στεφανία θα είναι εδώ για να μας τη δείξει. Και τότε θα σας τη δείξω και online. Δεν θα έχω πρόβλημα. Τώρα δεν μπορώ να το και νομίζω ότι σιγά σιγά και σταδιακά και με τη βοήθεια της εκπομπής, μπορεί και άλλων ειδικών. Κάτσε τώρα που πήραμε φόρα Στεφανία. Η Στεφανία θα γίνει ένας άλλος άνθρωπος. Θέλω να σου μοιραστώ ότι φοβάμαι υπερβολικά. Φοβάμαι για όλο αυτό. Είναι ένα όνειρο, Τατιάνα, κακά τα ψέματα. Όνειρο ήταν και να δυνατήσω. Τελικά άρχισα να πιστεύω ότι γίνονται θαύματα. Γίνονται θαύματα, παιδιά, πραγματικά γίνονται θαύματα. Και αν πιστεύετε, γίνονται. Σας ευχαριστώ.